Είμαι η Αναστασία Παντούση, είμαι ηθοποιός. Αυτό το σκηνικό έγινε πριν, αν δεν κάνω λάθος, 4 χρόνια. Ήμασταν σε περιοδεία στην Αστυπάλαια. Γενικά ήμασταν σε περιοδεία, αλλά αυτό το σκηνικό έγινε μετά την Αστυπάλαια. Η παράσταση μέσα είχε ένα απόσπασμα από τον μονόλογο του Σνάιντερ, τη Βρωμιά. Έχει να κάνει με έναν άνθρωπο, το Σαντ, ο οποίος είναι μετανάστης και έχει πάει σε μια χώρα και προσπαθεί να τα βγάλει πέρα, να επιβιώσει. Μιλάει για την καθημερινότητά του, για τις αντίξωες συνθήκες και για το ρατσισμό που εισπράττει από τον κόσμο. Όταν λοιπόν τελείωσε η παράσταση, ήρθαν μια οικογένεια και με πολύ αγάπη και πολύ θαυμασμό ήρθαν να μας συγχαρούν και ειδικά τον Άρη, τον Τζάπη που έκανε τον Σαντ. Να του πεις ευχαριστούμε πάρα πολύ για το μήνυμα που μας πέρασες και τα μηνύματα που περνάτε στα νέα παιδιά και πόσο σημαντικό είναι. Στο καράβι της επιστροφής, σε κάποια φάση κατάλαβα ότι υπήρχε μια αναστάτωση μες στο πλοίο. Πήγα να δω τι συνέβη, γιατί ακούγονταν φωνές κτλ. Και είμαι αντιμέτωπη σε μια έντονη αντιπαράθεση, να το πω, με έναν μετανάστη και 2 ανθρώπους οι οποίοι αντιλήφθηκα ότι ήταν οι ίδιοι που μας είπανε συγχαρητήρια. Ο μετανάστης λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, πάρα πολύ αναστατωμένος, προσπαθούσε να υπερασπιστεί το γεγονός ότι είχε βάλει τα πράγματά του σε μια θέση, στο καναπέ που έχουν τα πλοία. Προφανώς είχε πάει να πάρει ένα μπουκαλάκι νερό και θα γύριζε στη θέση που είχε τοποθετήσει τα πράγματά του. Αυτό το αντρόγυνο λοιπόν αποφάσισε ότι θα κάτσει εκεί, δεν θα σηκωθεί, γιατί τον υποτίμησε, σαν να μην είχε δικαίωμα να κάτσει σε αυτή τη θέση, αν και είχε βάλει τα πράγματά του. Όλο το πλοίο, οι άνθρωποι που ήμασταν γύρω, προσπαθούσαμε να τους εξηγήσουμε ότι αυτό που κάνουν είναι παράλογο, το ότι θα έπρεπε να ντρέπονται. Ήρθε και υπεύθυνος του πλοίου να τους πει: σας παρακαλώ σηκωθείτε, η θέση είναι του παιδιού, που όχι, ανέδωτη, καθίσανε εκεί, δεν κάνανε καμία κίνηση να φύγουν ή το οτιδήποτε. Τελικά ο άνθρωπος εκείνος βγήκε στο κατάστρωμα, στενοχωρημένος, απορριμμένος, απογοητευμένος, με όλα τα συναισθήματα που μπορεί να έχει σε εκείνη τη στιγμή. Το θέμα είναι ότι οι υπόλοιποι δεν αφήσαμε ποτέ αυτό το ζευγάρι να ευχαριστηθεί το ταξίδι του. Τι θέλω να πω, ότι έτσι όπως επιβλήθηκε σε αυτόν τον άνθρωπο και του είπε ότι δεν θα κάτσει εδώ, έτσι και εμείς προσπαθούσαμε να τους καταλάβουμε ότι δεν είστε κάτι διαφορετικό, κάτι ανώτερο ή το οτιδήποτε, δεν θα κάτσετε εδώ. Η κατάληξη ήταν ότι τελικά εμείς πίναμε όλοι μαζί μπύρες στο κατάστρωμα και προσπαθούσαμε να φτιάξουμε τη διάθεση του παιδιού αυτού. Αυτό. Αντιμετωπίσαμε ένα σκηνικό ρατσισμού, αλλά το θέμα είναι ότι ήταν ένα ζευγάρι μέσα σε όλο το πλήθος, το οποίο αυτοί είχαν το πρόβλημα τελικά. Αυτοί αντιμετώπισαν το παιδί αυτό με ρατσισμό και όλοι οι υπόλοιποι προσπάθησαν να τον υπερασπιστούν. Ναι, είναι ρατσισμός και ναι, δεν θα έπρεπε να υπάρχει και μακάρι αυτό το ζευγάρι σε 2 χρόνια ή σε 3 από τώρα ή και τώρα που μιλάμε να μην αντιμετωπίσουν έτσι κανέναν άλλον και να πήραν το μάθημά τους, δεν νομίζω. Το εύχομαι όμως. Αυτό.